Με απογοήτευση και προβληματισμό, οι κάτοικοι του Δήμου Δοξάτου, όπως χαρακτηριστικά στον Αγιο Αθανάσιο και στο Καλαμπάκι, αντιμετώπισαν τις δηλώσεις του νέου Δημάρχου Δημήτρη Δαλακάκη χθες για ύπαρξη κόκκινων και μαύρων ταμείων από την προηγούμενη Δημοτική Αρχή και το ξεκίνημα της έρευνας. Πιστεύουμε και δεν πιστεύουμε. Περισσότερο τι να πω. Σας δημιούργησε έκπληξη το γεγονός όλων αυτών που ακούσατε, που μάθατε? Βεβαίως. Δεν το περιμένατε δηλαδή? Όχι. Τι λέτε ότι πρέπει να γίνει? Κάτι πρέπει να γίνει, αλλά πώς θα γίνει? Για αυτά τα ταμεία του Δήμου Δοξάτου, ναι, γλίτωσε ο κόσμος. Γλίτωσε ο κόσμος εδώ. Θα είχαμε, όχι σαμάρια πάνω μας, τόσο τετραπέρατη. Το περιμένατε αυτό που ακούσατε για μαύρα και για κόκκινα ταμεία στο Δήμο από την προηγούμενη διοίκηση? Ποιο Δήμο? Όλη η Ελλάδα μαύρα ταμεία και τέτοια. Ποιο γυναή? Τώρα τα ακούσαμε, τι να πούμε, τι να ξέρουμε. Ξέρουμε. Θα δούμε, θα φανεί. Αν έγινε κάτι θα φανεί. Δεν γνωρίζουμε, δεν το ξέρουμε αυτό το πράγμα. Τώρα αν έκλειψε, αν έκανε, τι έκαναν, δεν ξέρω. Σας προκάλεσε έκπληξη το όλο γεγονός? Κάτι το καλύτερο έβλεπα, μην ξέρω εγώ κάτι, μας έφτιανε ο άνθρωπος. Τώρα λένε κλεμμένα και αυτά, τι να πω, ξέρω εγώ. Δεν γνωρίζω, δεν ξέρω. Αυτό σας προκάλεσε έκπληξη το γεγονός που τα ακούσατε? Όχι, 86, όχι, τι, γιατί όλοι κλέβουν. Όχι, συγγνώμη, όλοι αταρπάζουν. Τι έκπληξη να μας κάνει? Είναι γεγονός αυτό. Χρόνια και αυτά ακούμε. Ένας από εδώ, άλλος από εκεί. Δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Όποιος μπαίνει μέσα, τρώει. Πολύ σωστά μιλήσουμε. Αυτά. Δεν έχουμε ένα σωστό πράγμα. Λυπάμαι πολύ και τρέπομαι που το λέω. Άλλο τίποτα δεν έχουμε. Ακούστηκε ένα τέτοιο πράγμα. Αλλά είναι αλήθεια, είναι ψέματα, δεν το ξέρω. Εγώ δεν το ξέρω. Ακούστηκε ότι ο πρώην δήμαρχος άφησε μαύρα ταμεία, δηλαδή χρεωμένοι το Δήμο. Από εδώ και πέρα τώρα δεν ξέρω τι θα γίνει.